κάθισε σε μια καρέκλα, πολυθρόνα ή μαξιλάρι, που η πλάτη σου είναι σε κάθετη ευθεία γραμμή, ή ξάπλωσε στο πάτωμα, στο κρεβάτι ή στον καναπέ. Κράτησε μια στάση η οποία να είναι άνετη, χωρίς πίεση, ή άβολα αισθήματα στο σώμα. Αν κάθεσαι χωρίς να κουμπίσεις τα χέρια στους μυρούς, και χωρίς να κλείσεις τα μάτια, απλά κοιτάζοντας στο κενό, αρχίζεις να πάρεις 3-4 μεγάλες βαθιές αναπνοές, αναπνέοντας μέσα από τη μύτη και έξω από το στόμα, έτσι ώστε αν κάποιος ήταν δίπλα σου να μπορέσει να ακούσει αυτές τις βαθιές αναπνοές. Αναπνοή, εκπνοή, επιτρέποντας τους πνεύμονες να ανοίξουν, το στομάχι να γεμίσει από αέρα και αδειάζοντας το, βαθιά αναπνοή, βαθιά εκπνοή. Και με την επόμενη εκπνοή μπορείς σταδιακά να κλείσεις και τα μάτια, προσέχοντας για λίγα δευτερόλεπτα την αίσθηση του σώματος όπως πιέζεται προς τα κάτω από τη βαρύτητα, όπως βυθίζεται στην καρέκλα ή στο κρεβάτι, νιώθοντας την πλάτη σου να πιέζει πάνω στη πλάτη της καρέκλας, τη λεκάνη να σπρώχνει με το βάρος σου την καρέκλα προς τα κάτω, τις πατούσες να αγγίζουν στο πάτωμα. Αναπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή. Και με την επόμενη εκπνοή μπορείς να αρχίσεις να επικεντρώνεσαι στο κεφάλι σου, στο πάνω μέρος του κεφαλιού, φέρνοντας την προσοχή σου στο πίσω μέρος από το μέτωπο, προσέχοντας τι γίνεται μέσα στο κεφάλι σου. Δίνοντας προσοχή στις αισθήσεις μέσα στο σώμα του. Δίνοντας προσοχή σε αισθήσεις έντασης, πίεσης ή χαλάρωσης.
μπορεί να βρίσκονται μέσα στο σώμα και σιγά σιγά σαρώνεις μέσα από το σώμα σου, προσέχοντας πώς νιώθεις τα διάφορα σημεία του σώματος, προχωρώντας από το μέτωπο προς τα κάτω, προς τη μύτη, στο στόμα, στο λαιμό, προσέχοντας. Υπάρχει πίεση, υπάρχει χαλάρωση, υπάρχει ένταση στους μύες, υπάρχει σφίξιμο, προχωρώντας προς τα κάτω, στους ώμους, στα χέρια, στους αγκώνες, στα χέρια, στις παλάμες, και απλά προσέχεις τις αισθήσεις μέσα στο σώμα, στα διάφορα μέρη που σαρώνεις, στρέφοντας μέσα από τα χέρια στο στήθος, βρίσκοντας εκεί τις διάφορες αισθήσεις, απλά τις προσέχεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι με αυτά. Προχωρώντας στο στομάχι, στην κοιλιά, κοιτάζοντας τι αισθήσεις υπάρχουν εκεί. Υπάρχει ένταση, υπάρχει χαλάρωση, υπάρχει σφίξιμο, υπάρχει τέντομα. Προχωρώντας στη μέση, στη λεκάνη, στα πόδια, στα γόνατα, στους αστράγαλους, στις πατούσες, και επιστρέφοντας σιγά σιγά προς τα πάνω, σκανάροντας και πάλι τους αστράγαλους, τις γάμπες, τα γόνατα, τους μυρούς, τη λεκάνη, το στομάχι, το στήθος, το λαιμό, τα χέρια, το κεφάλι. Και για το επόμενο λεπτό μπορείς να στρέψεις την προσοχή σου σε ένα από αυτά τα σημεία του σώματος που μόλις πέρασες. Πρόσεξε πώς νιώθεις να εκφράζεται το σημείο εκείνο. Βάζει αίσθημα χαλάρωσης, έντασης, σφιξίματος, και ανάπνευσε μέσα σε αυτό το σημείο του σώματος. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Και προσέχεις την υφή της αίσθησης εκείνης που είχε. Τι θέλει να πει και πώς αλλάζει ενώ σου αναπνέεις μέσα σε αυτό το σημείο του σώματος. Εκπνοή, εισπνοή. Εισπνοή, εκπνοή.
Με την επόμενη εκπνοή μπορείς να αφήσεις κάθε προσοχή, χωρίς να αφήσεις το μυαλό σου κινηθεί και να σκεφτεί όπως θέλει. Δεν χρειάζεται πλέον να προσέχεις την αναπνοή και δεν χρειάζεται να προσέχεις το σώμα και τα διάφορα σημεία του. Απλά αφήνεις το μυαλό ελεύθερο να κινηθεί όπως θέλει, μένοντας σε μια ακίνητη στάση του σώματος, αφήνοντας την αναπνοή να εκφραστεί με το δικό της φυσιολογικό ρυθμό. Απλά προσέχεις πώς νιώθεις μέσα στο σώμα σου. Πώς νιώθεις να αφήσεις κάθε έλεγχο και κάθε προσοχή, αφήνοντας το μυαλό να εκφραστεί και να κινηθεί όπως θέλει. Και με την επόμενη εκπνοή μπορείς να επανέλθεις πίσω, αρχίζοντας να προσέχεις το περιβάλλον γύρω σου, τους ήχους, τη θερμοκρασία, έχεις το σώμα σου πάνω στην καρέκλα, πλάτη σου που ακουμπάει πάνω στο πίσω μέρος της καρέκλας, της πολυθρόνας, του κρεβατιού. Τα χέρια σου ξεκουράζονται πάνω στα πόδια. Σιγά σιγά μπορείς να ανοίξεις τα μάτια και απλά μείνε εκεί για περίπου μισό λεπτό, χωρίς να κινηθείς, χωρίς να κάνεις οτιδήποτε άλλο, απλά νιώθοντας το σώμα να είναι σε αυτή την ακίνητη στάση. Και με την επόμενη εκπνοή μπορείς να τελειώσεις αυτή την άσκηση.